κάνει εδώ, το φέρω. Πού, εδώ μέσα? Στο σπίτι και εγώ να δεις στο σπίτι τι έχω. Εγώ έχω να καταφύγω αυτό. Χορεύουμε. Εντάξει. Ρε παιδιά, τι εντάξει? Τι να βάλουμε μουσική το κάναμε. Αυτό προσπαθούμε κι εμείς. Αυτό αλλά φαίνεται ότι είναι το αφεντικό. Ότι είναι το αφεντικό του είναι... Έκανα βλακία που δεν έφερα το μάτι μου. Τι να κάνω, βγω εγώ απάνω. Εδώ τώρα. Λοιπόν. Εδώ τώρα, μπορούν να ανέβουν και να κάνουν κάθε 5-4 νεράκες από εκεί. Ηλία, εστίασε το νερό που τρέχει, τον καταράχτη τον ήπειρες. Προσεκτικά όμως, Εστίασε τον καταράχτη, εστίασε και στο άλλο. Πού? Αν θέλετε όμως αυτές. Όσοι μπορούνε. Εκεί είσαι. Και πήγαινε και εσύ, ναι. Εσείς δύο θα είστε πάνω. Μην κατέβεις, εκεί και οι δυο. Εγώ που τρέχω τα νερά από πάνω, από την κολόνα μπροστά δηλαδή. Εκιά, μην πας πιο πέρα, εδώ ρε, μπροστά. Εκεί να σε βλέπω, και εκεί να σε μπροστά. Με Μαρία, θα βάλεις τις θέσεις Έλα πιο πίσω Μαρία, να τους πάρεις όλο μαζί να το πάρεις. Σιγά να γεννήσεις, θα πάρεις το Στέλιο μετά μέσα. Στέλιο, εδώ, δεν σε βλέπω. Έτσι πολύ ομιλία και πάει σαν κάτι με την παράλια. Σκύψα, Στέλιο, ποιος σκυφτός? Σκύψα να με σαν δούνε. Τώρα διαπιστώνεις ότι μπράβο. Πάμε κορίτσια. Ωραίος ο Στέλιο. Ωραία που στρίζει μπαταρία η μηχανή μου. Φίλια από Τιάννα. Δεν έχει μπαταρία. Φίλια από Τιάννα. Χορεύοντας κατεβαίνετε όσο μπορείτε χωρίς να πέσετε. Εδώ. Με το κινητό να τραβά κάποιος. Ηλία, μπράβο, έτσι παίζε τώρα εσύ. Παίζε αυτό που είπαμε πει. Μπρε μπάσκε. Είσαι φίλος. Κάντε κόσμο, 40 χρόνια είμαστε μαζί. Θέλω να σου πω τώρα, εντάξει ρε, δεν ζεις τη ζωή. Θα σε καταλάβω, μάλλον, πες μου. Εχθές είδα τη Λύρα και πήγα εκεί στο φαράκι κύπερσα. Και πήγαν κάτι νεράκι στην κολέτα. Με περιτριγυρίζανε. Κάτσε περίμενα. Είχε ξαπέτω αυτά τα εσύ που να πάω να πέσω και στο φαράκι από κάτω. Έτσι αφού ήρθα τώρα ωραία και καλά, και είδα κάτι κοπελιές, ωραίες, όμορφες. ήταν αυτό να μ' Δεν ξέρω, στο λόγο τους μοιάζανε σαν αυτό το παράλληλο γυναίκες μας. Μα ήταν πραγματικά, χορεύανε με το γυναράιδες που χορεύανε με το τεχνικό μας. Αυτά μου μοιάζανε. Και σκέφτομαι τώρα πώς να το κάνω, να δω ας πούμε, να τις ανακαλύψω, να δω μια συμμετοχή.
μια πολιοδεπία. Ξέρω εγώ, δες το. Λέω τώρα, αν κόψω ένα φάσμα το ένα κομμάτι, σε πιάσα. εγώ πάει σήμερα το βράδυ, να δω αν γίνει στο φόρμα. Να μην σου κάνετε πράγματα γιατί ακούω ότι πολλά εξαλεράκες. Τα θέξεις, το χορνερό μας, το τι κουστάθηκε. Θυμάσαι που πήγαινε και από κάτω. Ήταν να σου πω δάτο. Εμένα πάντως μου φαίνεται πολύ φιλικές, δηλαδή πολύ... Κάνε φίλε μου, τι καταλαβαίνεις. Παίξαμε μανάτος να... Έτσι εγώ... Είναι να μην kisira. Πέτα κάνεις μωρέ, πέτω. Και κάτω, δεν το μάθεις μωρέ. Θα κάνω και μια ίδια ρολιά ο Μανώλης. Θέλω συχνάκι κάτω. Πες τη γύρα. Ο πρωτός εγώ που ήμουν στο χωράφι, τον είδα γίνανε κάτω. Από κάτω. Πώς τους είχε την είδα αυτά. Ναι. Δεν τα κάνει εμένα. Με μαγιά από μαγιά, τα πρώτα και καταλάβαμε. Παίξαμε. Εγώ σου λέω πως Μανώλη. Και ξαναπέθανε και όλη την ιδέα που λέγεις. Ήταν να κάνω, δεν να κάνω τις γυναίκες, δεν τα κατάλαβα. Λέω ρε παιδί, το βράδυ ήταν στο σπίτι, να κόψω ένα κομμάτι ύφασμα, από τα ρούχα στο φόρεμα της νέας. Και σήμερα που θα πάω πάλι και κάτω στο φαράκι, να βρω παιδί μου αν λείπει από το φόρεμά της. Αυτό το κομμάτι που έκοψα. Κάνω τι καταλαβαίνεις Μανώλη. Δεν να σου πω. Κάνε είσαι μόνο να μην την ευνέσεις, τι καταλαβαίνεις, Γρήγορα περνάτε, να περνάτε πιο αργά ρε παιδιά. Πιο αργά. Και τις άλλες. Αφού την είδε, το τελείωσε. Αυτό τελείωσε. Περίμενε. Οι φωτογραφίες έχουν μείνει 9. Γιατί πατώμε τις φορές και τώρα δεν επαναλαμβάνεται. Α, είναι ένα που δεν είναι αστείο. Έχω και τραβήξει άλλο. Το πάνι μόλις σπίτι. Άρπαξε το. Το πανί θέλω να δω. Τρόμαξε σε καλέ, τρόμαξε. Το τηλέφωνο. Κοίτα πώς να ψάχνεις. Θα ψάχνω. Ναι, άρα δεν κοιτάς εμένα. Εντάξει, πάγωσε σου είπα κάπου. Οι κοπέλες φύγατε και δεν σας πήρα εγώ. Ξαναλάτε μπροστά. Να παγώσω. Εξαφανιστείτε από το πλάνο μέσα, φύγετε, αποτείνω την πάντα. Πέντε σλάιτς, είσαι ένα σλάιτς Μαρία. Ναι, έχω να φύγει. Ελένη, έλα και από αυτό το δέντρο λίγο. Ελένη μου συνέχεια την πλάτη γυρισμένη, έλα προς τα μένα. Αφού ψάχνει. Έλα ψάχνες, τσίφτε. Ωραία. Απόγνωση Ελένη, βάλτε τα χέρια στο πρόσωπο. Να με κοιτάς Ελένη. Εντάξει. Ωραία, τώρα πήγαινε στο Στέλιο κοντά. Στέλιο, ενεργοποιήσου. Να ανεμίζει το μαντίλι, Στέλιο, να ανεμίζει. Στέλιο, δείξτε τσίτο, ό,τι εσύ το σπαρμένο. Έλα κοντά. Απλώστε τα χέρια. Το χέρι άπλωσε Στέλιο. Όχι, μπορεί εσύ. Δεν αλλάζει σχέδιο. Ή
κόλλησα τράβηξα. Όχι, δεν πέτυχε. Κοντοσίμωνε. Μα, κοίτα τι βρήκα. Stop. Φίλησέ το. Έτσι, κάνε αυτή την κίνηση. Αλλά πρέπει να είσαι ψηλά, να είσαι. Σκύψε. Κάτω κοιτάζε. Μην πάρεις τη δράκια. Εντάξει, καλό είναι. Μπογιά της Καλαθάκης είναι αυτή. Όχι. Όχι, ό,τι είμαι ρε με Εγώ είμαι βέβαια, αλλά δεν βάζω. Αφήνεις και πας πίσω. Εμείς τι κάναμε. Ωραία. Συνεχίστε το χορό. Όλες. Πλησίασε Ελένη και αυτοί θα σου γυρίζουν την πλάτη. Α, ωραία, περίμενε, εδώ. Συνεχίζεται, πολύ ωραία. Κοιλάτε λίγο. Δεν σε θέλω. Γιατί δεν με θέλει. Χορεύετε, τώρα τραβάω εγώ. Κοντινό τσίκαμα, εντάξει. Ελένη, γύρνα. Πολύ καλό. Δεν πειράζει. Εντάξει, παιδιά. Ελένη, όχι, δύο. Το γιο που είναι μαζί, αν μπορείς εκεί να τους πάρει.